Γεια σας! Γεια! Όπως βλέπετε είμαι σε τελείως διαφορετικό background. Είμαι στο σπίτι της μικρής Ολλανδέζας, της Δανάης, και σας ετοιμάζουμε ένα πολύ ωραίο βίντεο. Μας έχετε κάνει ερωτήσεις στο Facebook, Instagram, παντού, Q&A για back to school, ερωτήσεις σχετικές με το σχολείο. Έχουμε κάνει ήδη ένα βίντεο στο κανάλι της Δανάης, οπωσδήποτε δείτε το κάτω, σας έχω τις πληροφορίες, subscribe, τα πάντα είναι πραγματικά υπέροχοι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με τις απαντήσεις μας εδώ. Οι γονείς σας κατεπίεζαν να διαβάσετε? Δεν με καταπίεζαν καθόλου και νομίζω ότι αυτό ήταν πολύ βασικό στην πορεία μου στο σχολείο γενικά. Γιατί έβλεπα, ας πούμε, συμμαθητές μου που είχαν τρελό άγχος, έπαιρναν ένα κακό βαθμό και μπορεί να βάζαν και τα κλάματα. Αλλά εμένα οι γονείς μου έλεγαν ότι θέλω να γίνεις καλός άνθρωπος και μετά καλός μαθητής. Οπότε ήμουν αυτή που ήμουν στο σχολείο, δεν ήθελα να είμαι κάτι άλλο. Ναι, τέλειο αυτό. Όχι, ούτε με πίεζαν, εντάξει. Με πίεζαν γιατί εγώ δεν διάβαζα καθόλου. Μου λέγανε έλα κάτσε διάβασε, αλλά ποτέ σε φάση έφερες χάλια βαθμό, δεν θα ξαναπατήσεις στο σπίτι, ξέρω κάτι τέτοιο. Πάντα ήταν πολύ φυσιολογική. Δεν έχεις να αποδείξεις κάτι σε κάποιον, είτε πάρεις χαμηλό βαθμό είτε πάρεις καλό. Έτσι κι αλλιώς όλα τα πράγματα αλλάζουν τόσο πολύ στη ζωή σου μετά από το σχολείο, που το μικρότερο είναι να πάρεις 19 ή να πάρεις 13, ας πούμε. Οπότε όχι. Σας άρεσε ποτέ καθηγητής σας? Μου άρεσε. Ναι, μου άρεσε ο καθηγητής Αγγλικών όταν ήμουν στο δημοτικό. Δημοτικό εδώ ή Ολλανδία? Εδώ. Έλληνας δηλαδή. Ναι. Του λέγανε Κώστα και το φωνάζαμε κύριο Κότσο. Δεν ξέρω γιατί και δεν ξέρω, ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, ξέρεις ότι σαν Έλληνας, γιατί οι Ολλανδοί είναι λίγο έτσι ξανθοί, καλά το μάθημα, σε εμάς έτσι. Όχι, μπρουτάλ, όχι, μου άρεσε γιατί ήμουν καλή στα αγγλικά και αυτός μου έδινε σημασία και μου άρεσε αυτό το ξέρεις που μου έδινε έξτρα σημασία, μου κλείνει και το μάτι και αυτά. Όχι τίποτα σε παιδεραστία. Τον άνθρωπο ξέρω πρέπει να πατρεμένα η παιδιά. Όχι, ήταν απλά πολύ καλός. Εμείς δεν είχαμε κάποιον super wow, ας πούμε, από καθηγητή. Απλά θυμάμαι ότι είχαμε έναν καθηγητή γαλλικών, ο οποίος φορούσε υπέροχα αρώματα. Και όταν περνούσα από το διάδρομο, σνιφάραμε όλοι στο άρωμα, ήμασταν σε μία. Και δινόταν απίστευτα ωραία, απίστευτα ωραία. Ακόμα θυμάμαι τα ντυσίματά του, αυτό μόνο. Αλλά όχι το στυλ να πάω να δω τον καθηγητή μου, τον έχω ερωτευτεί και τέτοια. Όχι, δεν το είχαμε ποτέ. Και νομίζω καμία συμμαθήτριά μου. Όχι σε τέτοιο βαθμό. Αλλά εντάξει, πάντα μου άρεσε το μάθημα μαζί του. Ναι, καλό αυτό. Αυτό σε ρωτάω γιατί απευθύνεται πιο πολύ σε σένα. Τι καλλιτικά χρησιμοποιούσατε στο σχολείο? Εντάξει, στο σχολείο δεν με άφηνα να βαφτώ μέχρι αρχές λυκείου. Δηλαδή, άντε να έβαζα κανένα lip balm με χρώμα και κάτι τέτοιο. Για κάποιο λόγο, μετά το λύκειο, μου είπαν βάψου. Και τότε ξεκίνησε το βάψου, δηλαδή τα πάντα. Βασικά είχα ακμή στο πρόσωπο, οπότε έβαζα make-up. Μαζί με το make-up έβαζα ρούζ, αλλά μετά έβαζα και μολύβι, έβαζα και μάσκαρα, οπότε πήγαινα πολύ έντονα βαμμένη. Δηλαδή σκέφτομαι καμιά φορά τους καθηγητές μου, τι θα λέγανε όταν με βλέπαν το πρωί και λέω ναι, βαφόμουν, οπότε σίγουρα είχα make-up και μολύβι για τα μάτια. Εγώ θυμάμαι μόνο στο γυμνάσιο ξεκίνησα να βάζω μολύβι κάτω στα μάτια μου. Αυτό μέσα. Ναι. Αυτό μου κάνεις μόνο κάτω. Που κλείνει το μάτι και κάνει τόσο. Αυτό θυμάμαι. Αλλά στο λύκειο καθόλου δεν βαφόμουν γιατί βαριόμουν τη ζωή μου. Ήμουν πολύ αγορακόριτσο τότε. Και δεν είχα το κουράγιο να ξυπνήσω λίγο πιο νωρίς για να βαφτώ, οπότε τίποτα. Κάνα λιπάνο το χειμώνα μόνο. Εγώ απορώ πως μέσα σε 10 λεπτά έκανα τέτοιο βάψιμο. Τώρα αν να το κάνω, δεν το έκανα. Πραγματικά. Δεν νομίζω να κάνεις φρύδια όμως τότε. Καλά, τα φρύδια θα σου πω τώρα ερώτηση. Περίμενα, γιατί είναι ζήτημα που πονάει τα φρύδια στο λύκειο και στο γυμνάσιο. Μέχρι ποια ηλικία είχατε ατιμέλητα φρύδια? Λοιπόν, πόσο καιρό έχω το YouTube? 2,5 χρόνια. Μέχρι πριν από 2 χρόνια είχα ατιμέλητα φρύδια. Σοβαρά? Ναι, όντως. Ναι, δεν ήξερα ότι υπήρχε τέτοιο πράγμα το να βάφεις τα φρύδια σου. Εγώ όταν έχω βάψιμο φρύδια, νόμιζα με την βαφή που βάφεις τα μαλλιά σου να της αλλάξει χρώμα. Δεν είχα σκεφτεί ποτέ να το κάνεις πυκνά. Και θυμάμαι, το έλεγα και πριν στη Λούση off camera, ότι βαφόμουν κανονικά eyeliner το ένα το άλλο κραγιόν και τα φρύδια μου τα αφήνα έτσι. Και σκεφτείτε, είμαι ξανθιά, δεν έχω πολλές τρίχες, ειδικά εδώ μπροστά. Και να είσαι full βαμμένη και δεν αισθάνομαι φρύδια. Δεν φαινόταν τίποτα, Ναι! Δεν φαίνονταν κάπως τότε και τώρα το βλέπω και λέω πώς
Πώς γίνεται να τα άφησε έτσι τα φρύδια μου? Θέλω να πάω στα πρώτα μου βίντεο και να τα ζωγραφίσω από πάνω. Και οι ξανθές συνήθως τα βάφουν κιόλας και με βαφή για να τα κάνουν έντονα. Οπότε ναι. Δεν ξέρω. Εγώ με τα φρύδια έχω τραγικές ιστορίες, δηλαδή μπορώ να κάνω ένα βίντεο να σας λέω μόνο για φρύδια. Στο γυμνάσιο περίπου, επειδή εγώ βασικά είχα μεγάλα φρύδια, μεγάλα, δεν είχα ενιαίο μόνο μπράου και τέτοια, αλλά ήταν αραιά. Οπότε είχα ξεκινήσει να θέλω να τα λεπτύνω κτλ. Η μαμά μου, η καλή μου μανούλα, με πήγε σε αισθητικό πρώτη φορά. Οπότε η αισθητικός τα είχε κάνει έτσι ωραία, είχε δώσει έτσι ένα σχήμα και θυμάμαι ότι στο γυμνάσιο, οπότε εγώ ήμουν με ατιμέλητα μέχρι το γυμνάσιο, που μακάρι να κράταγα τα φρύδια που είχα πριν ξεκινήσω να τα περιποιούμε. Οπότε εγώ μετά, λες και μου είπε η αισθητικός, ξέρεις, σου βγάλω τα φρύδια, κάντα μια γραμμή, ας πούμε. Τα κάνεις έτσι τη γραμμή, δεν το έκανα ποτέ ευτυχώς. Και όχι μόνο αυτό. Μπροστά χοντρό και γραμμή αυτό εδώ. ξεκινάει έτσι ανάποδα, Το σπερματοζωάριο το. Αυτό το φρύδι του. Ευτυχώς δεν το έκανα ποτέ. Ήταν το χειρότερο πράγμα που μπορούσα να κάνω. Οπότε πραγματικά μην πειράξετε τα φρύδια σας. Αφήστε τα έτσι όπως είναι. Αν είναι πυκνά, απλά βάλτε τους ένα τζέλ ή κάτι τέτοιο. Πραγματικά ήταν. Βλέπω φωτογραφίες και θέλω. Δεν ξέρω, ήταν χάλια. Αλλά όταν μου τα είχε κάνει αισθητικός, πήγα στο σχολείο με αέρα του στυλ superstar, ας πούμε, και ήταν εγώ γυμνάσιο. Μία κοπέλα λέει: δεν είναι ακριβώς ερώτηση, αλλά τέλος πάντων. Δείξτε μας μια φωτογραφία η καθεμία μικρές. Ναι. Αυτό. Έχεις. Έχω. Κι εγώ μια τραγική. Εμένα είναι αυτή εδώ η φωτογραφία. Η οποία φωτογραφία ήταν και λίγο έτσι ναζιάρικη, γιατί τότε δεν είχαμε social media κτλ. Οπότε βγάζαμε τέτοιες φωτογραφίες και τις στέλναμε ο ένας στον άλλον τότε με το Μαρίνο. Οπότε ναι, ήταν μια από τις φωτογραφίες που του είχα στείλει και ένιωθα και πολύ όμορφη σε αυτή. Είδε τα μαλλιά, δεν ξέρω αν τα είχατε ζήσει, αυτά τα μαλλιά που ήταν κοντά πάνω, πιο μακριά στα πλαϊνά και μακριά εδώ. Εγώ δεν την πέτυχα αυτή τη μόδα, μάλλον δεν έφτασε ποτέ στον άχθλιο. Και ναι, στοιχείο, ας πούμε, ήταν. Και αυτό εδώ το μακρύ το είχα βάψει και κόκκινο, δηλαδή πέρασα μια φάση, Χριστέ μου, και νιώθω και πολύ super wow που είδα αυτά τα μαλλιά. Νομίζω στην εφηβεία όλες έτσι νιώθουμε, ό,τι και να κάνουμε. Ναι, φαίνεται και τα φρύδια σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία, οπότε αυτή τη φωτογραφία, ναι, θα με ακολουθεί. Εμένα είναι αυτή εδώ. Είναι από εκδρομή, γαλαρία, φοράω δερμάτινο λουράκι στο λαιμό. Και στα χέρια δεν φορούσαμε, 2 και 3. Στα χέρια τα πλαστικά. Καλά. Αφέλειες. Αυτό είναι για το φυσικό χρώμα των μαλλιών μου. Απίστευτα. Αυτή είμαι. Δεν έχω αλλάξει. Δεν έχεις αλλάξει καθόλου. Δεν έχω αλλάξει πολύ. Σπουδάσατε αυτό που θέλατε? Αν όχι, τι θέλατε και τι κάνατε? Λοιπόν, εγώ γενικά είμαι λίγο άνθρωπος, θέλω να τα κάνω όλα, αλλά δεν μου αρέσει τίποτα. Όταν ήμουν στο σχολείο, ήθελα να περάσω καλών τεχνών. Βέβαια, στην καλών τεχνών, στο κομμάτι που ήθελα εγώ, δηλαδή όχι το θεωρητικό κομμάτι, δεν έμπαινες με πανελλήνιες, έπρεπε να δώσεις σχέδιο που ήταν εκτός σχολείου αυτό. Ήταν στο σχέδιο, δηλαδή ζωγραφίζεις. Ωραία, και λέω θα κάνω αυτό. Πήγα Αθήνα, πήγα 1 χρόνο, έκανα σχέδιο και λίγο καιρό πριν ξεκινήσω τις εξετάσεις, συνειδητοποιώ ότι δεν ήθελα να κάνω αυτό. Το παράτησα. Ταυτόχρονα άρχισα να κάνω DJ. Λέω ωραία, θα σπουδάσω ηχοληψία. Ευτυχώς δεν πρόλαβα καν να μπω στη σχολή, δηλαδή να το ψάξω και τέτοια, το βαρέθηκα ήδη. Κάνω modeling. Εντάξει, εκεί δεν είχε να σπουδάσεις τίποτα. Οπότε τελικά είμαι 25 χρονών, δεν έχω σπουδάσει. Κάνω YouTube, θέλω να κάνω αυτό. Αν υπήρχε σχολή YouTube, θα πήγαινα σχολή YouTube. Τώρα βέβαια σκέφτομαι να κάνω κάποια σεμινάρια online marketing ή κάτι τέτοιο. Αλλά σε φάση σεμινάρια, γιατί δεν έχω το χρόνο πλέον να σπουδάσω, γιατί πρέπει να δουλεύουμε κιόλας. Και με τη δουλειά ταυτόχρονα, ναι. Εγώ ήθελα. Ακόμα σπουδάζω βασικά. Ακόμα έχω κάποια μαθήματα. Ήθελα οικονομικά. Πέρασα στη σχολή που ήθελα. Είμαι στο τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Οικονομικών Σπουδών στην ΑΣΟΕ, όλο αυτό, ναι. Το είχα αφήσει για 5 χρόνια, οπότε τώρα το συνεχίζω. Μ' άρεσε γιατί μ' άρεσε πολύ ο καθηγητής των οικονομικών. Όταν ήμουν στο Λύκειο μου έδινε να καταλάβω πάρα πολύ τα οικονομικά, οπότε νόμιζα ότι μ' αρέσουν. Αλλά όταν μπήκα και είδα το αντικείμενο δεν μ' άρεσε καθόλου.
Ήμουν ανάμεσα στα οικονομικά και στα παιδαγωγικά. Παιδαγωγικά δεν τα έπιανα και ευτυχώς βασικά που δεν τα έπιασα, γιατί όλοι είναι περισσότεροι ας πούμε, παιδαγωγοί που ξέρω είναι άνεργοι. Αλλά και οι περισσότεροι οικονομολόγοι που ξέρω είναι άνεργοι. Οπότε είμαι στα 26 μου, ναι. Κάνω και εγώ YouTube. Και μακάρι να υπήρχε πραγματικά σχολή στο YouTube, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Απλά αυτό που σκέφτομαι τώρα, μετά από όλη αυτή την ασχόληση, είναι μήπως ξεκινήσω κάποια σχολή μακιγιάζ. Μ' αρέσει πολύ το μακιγιάζ και γενικά η περιποίηση, οπότε μάλλον αυτό. Αν το συνεχίσω. Τώρα πώς θα το συνδυάσω με οικονομικά, δεν ξέρω. Αλλά ελπίζω ότι φέτος θα πάρω πτυχίο. Ναι, αυτό. Βάλω το στόχο. Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχει φιλία ανάμεσα σε ένα αγόρι και ένα κορίτσι? Ναι, τώρα. Ναι, στο σχολείο δεν ξέρω τόσο, να σου πω την αλήθεια. Όταν σε πιο μεγάλη ηλικία που είσαι κατασταλαγμένος και ξέρεις τι θέλεις, νομίζω ότι υπάρχει και έχω πολύ καλούς άντρες φίλους εννοείται. Αλλά στο σχολείο νομίζω ότι τα παιδιά μπερδεύονται λίγο. Μακάρι να είναι τόσο συνειδητοποιημένα γιατί είναι πολύ ωραία η φιλία. Δηλαδή, άντρες, γυναίκα, βλέπεις τα πράγματα από τελείως διαφορετική οπτική. Εμένα οι άντρες φίλοι μου με κάνουν και χαλαρώνω απίστευτα. Οι γυναίκες φίλες μου προσφέρουν άλλα πράγματα. Οπότε μακάρι να μπορούν να το έχουν στο σχολείο αυτό το πράγμα. Αλλά ναι, εγώ πιστεύω. Και εγώ πιστεύω, αν και πιστεύω ότι τουλάχιστον ο ένας από τους δύο σε κάποια φάση μπορεί να μην το είπε ποτέ κανένας, κάποιον θα το σκέφτηκε σεξουαλικά, ξέρω εγώ. Έστω και μία περίοδο έτσι. Μπορεί να μην έγινε ποτέ τίποτα, μπορεί να μην ήταν σοβαρά, δεν ξέρω. Νομίζω ότι στο σχολείο ή γενικά. Γενικά. Και καλά, στο σχολείο, τι είναι, τα πόδια δεν είναι για πολλά. Ποια είναι η συμβουλή σας για να ελαττώσουμε όσο γίνεται το άγχος στην περίοδο των πανελλαδικών? Υπέροχο collab και wait. Αν και εγώ δεν έδωσα ποτέ σημασία στις εξετάσεις στις πανελληνίες, όπως εξήγησα. Η συμβουλή μου είναι μην αγχώνεστε και σκατά να τα πάτε μπορείτε να ξαναδώσετε και να μην ξαναδώσετε, η ζωή σας δεν σταματά εκεί, ούτε θα σας καθορίσει για το ποιος είστε. Εγώ δουλεύω σε μια πολύ καλή δουλειά χωρίς να έχω σπουδάσει, δεν λέει τίποτα οι σπουδές. Οι σπουδές είναι καθαρά για σένα και το μυαλό σου να αναπτυχθείς εσύ, όχι για να πιάσεις τη δουλειά, είναι για σένα. Όσο πιο πολύ διαβάσεις, κάνεις ράνεις, τόσο καλύτερα θα κάνεις τον εαυτό σου. Όχι ότι θα σε εξασφαλίσει μια καλή θέση. Ναι, σίγουρα. Και εγώ αυτό πιστεύω, ότι οι πανελλήνιες που λένε ότι καθορίζουν τη ζωή μου δεν καθορίζουν τίποτα. Είναι απλά εξετάσεις. Και εγώ αυτό που έλεγα και στον αδερφό μου που έδινε φέτος είναι ότι σκέψου πόσο διαβάζεις για τις πανελλήνιες. Δεν νομίζω ότι διαβάζει άλλος τόσο πολύ για εξετάσεις. Ναι. Οπότε είσαι στο top προετοιμασμένος για τις εξετάσεις που έχεις να αντιμετωπίσεις. Αλλά δεν καθορίζουν καθόλου τη ζωή σας. Όπως είπε και η Δανάη, είναι ένα εφόδιο, καλλιεργείτε το μυαλό σας, αλλά μέχρι εκεί. Μετά το θέμα είναι να είσαι καλός άνθρωπος. Ναι. Αυτό πρέπει να καλλιεργήσετε, γιατί έχω δει σπουδαγμένους ανθρώπους οι οποίοι ήταν χάλια ως άνθρωποι και το αντίστροφο, οι καλύτεροι άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν κάποια παραπάνω μόρφωση. Καλύτερο είναι να μην αγχώνεστε, εντάξει υπάρχει άγχος σίγουρα, αλλά και ότι δεν έχετε να αποδείξετε και τίποτα σε κανέναν. Ναι. Δεν θα είστε τίποτα περισσότερο αν έχετε περάσει στην top σχολή και τίποτα λιγότερο αν έχετε περάσει σε μια χαμηλή σχολή. Είναι απλά μια σχολή, είναι απλά ένα εφόδιο. Οπότε αν το δείτε έτσι θα το απομυθοποιήσετε και θα χαλαρώσετε και θα τα πάτε και πολύ καλύτερα. Ναι, συμφωνώ πολύ σε αυτό. Τα κομπλιμέντα των αγοριών πρέπει να τα παίρνουμε σοβαρά. Καταρχάς, ποια αγόρια κάνει κομπλιμέντα σε αυτή την ηλικία? Πείτε μου να το βρω. Αυτά δεν είναι κομπλιμέντα που κάνω σε αυτή την ηλικία. Έχω ξεφύγει σε αυτή την ηλικία. Είμαι σαν αυτούς που λέμε τα παιδιά της νέας γενιάς. Γιατί να μην τα παίρνεις στα σοβαρά, εντάξει, ανάλογα το άτομο εγώ πιστεύω. Δηλαδή, αν βλέπεις ότι είναι ένα παιδί ευαίσθητο και σοβαρό και δεν είναι κάτι που να τα λέει σε όλες, ας πούμε, ναι, γιατί να μην τα πάρεις σοβαρά. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Είναι λίγο εξαρτάται από τον άνθρωπο. Εντάξει, το θέμα είναι από σένα πώς τον ψυχολογήσεις. Και τι κομπλιμέντο θα είναι και αυτό. Ναι. Δηλαδή, άμα σου πει ωραίο κόλλο, συγγνώμη, είναι και το δικό σου βίντεο που είναι πιο τέτοιο. Εντάξει, δεν είναι το καλύτερο, αλλά άμα σου πει τι ωραία μαλλιά ή τι ωραία που μυρίζεις, ένα είναι πιο ωραίο. Να σου πω, αν δεν έπαιρνα στα σοβαρά το κομπλιμέντο του Μαρίνου. Ήρθε! Το παράδειγμα. Αυτό ήταν το Q&A. Ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε όσο και εμείς. Έχουμε πέρασει πάρα πολύ. Και εγώ πέρασα πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε. Οπωσδήποτε δείτε και το βίντεο της Δανάης. Είναι όλα τα link από κάτω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ερωτήσεις σας. Ναι. Οπότε, ναι, αν θέλετε, πείτε μας κάτω και άλλες ιδέες και άλλα Q&A, οτιδήποτε θέλετε να σας ετοιμάσουμε. Και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!